Η 25η Μαρτίου του 1821 από για τη διαχρονική πορεία του ελληνισμού. Αποτελεί σημείο αναφοράς που επηρέασε την ιστορική μοίρα της Ελλάδας. Μέσα από το θριαμβικό αγώνα του 1821, ο ελληνικός λαός διεκδίκησε την ελευθερία του, τα δίκαιά του και τη συγκρότησή του σε κράτος. Ο αγώνας του ελληνικού λαού δεν περιορίστηκε στα χρόνια της Επανάστασης. Γενιές Ελλήνων κατάφερναν κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής σκλαβιάς να κρατήσουν ζωντανή τη γλώσσα τους και τον πολιτισμό τους, να διατηρήσουν κυρίως την παιδεία τους. Η καλλιέργεια της γλώσσας και της εθνικής συνείδησης δημιούργησαν πρόσφορο έδαφος για να ανθίσει ο σπόρος της ελευθερίας και της Επανάστασης. Το μήνυμα της Επανάστασης που αντίκεισε τις μέρες του Μαρτίου του 1821 στα υπόδουλα ελληνικά εδάφη λειτουργήσε ως Ευαγγελισμός για ολόκληρο το έθνος και το λαό. Η διεκδίκηση της ελευθερίας και της ανεξαρτησίας έγινε ο νέος κοινός εθνικός στόχος. Στα χρόνια της Επανάστασης και παρά τα προβλήματα και τις αδικσοότητες, οι παλιοί θεσμοί έδωσαν τη θέση τους στις εθνοσυνελεύσεις και στα πρώτα συντάγματα, στην πρώιμη θεσμοποίηση των ελεύθερων δημοκρατικών δομών, της στροφής της Ελλάδας προς τους ελεύθερους λαούς της Ευρώπης και τη δημιουργία μιας νέας εθνικής αφετηρίας. Τιμούμε τους αγωνιστές του 1821 όχι μόνο για τον ηρωισμό και την φιλοπατρία τους, αλλά και για το όραμά τους. Ο απελευθερωτικός αγώνας ξεπέρασε έρηδες και δικασμούς και κατέστη νικηφόρος. Διδάσκει ακόμα και σήμερα το αγωνιστικό και το αντιστασιακό φρόνημα, αλλά και την ανάγκη υπέρβασης των δικασμών. Η Επανάσταση του 1921 στάθηκε ένα από τα πλέον σημαντικά γεγονότα της εποχής της, γιατί απέδειξε ότι η αγωνιστικότητα και η ισχυρή θέληση ενός λαού μπορούν να αλλάξουν την ιστορική του μοίρα. Παρά τις δυσκολίες, οι αγωνιστές του 1821 παρέδωσαν ένα συμβόλαιο ελευθερίας στη νέα Ελλάδα που γεννήθηκε. Το μήνυμα αυτής της ημέρας παραμένει αναλύωτο στο πέρασμα των δεκαετιών. Οι θυσίες ενός λαού που αγωνίζεται και διεκδικεί να ορίζει τη μοίρα του δικαιώνονται μέχρι σήμερα μέσα από τη διαρκή προσπάθεια, την αυτογνωσία και την υπεράσπιση των ιδανικών της ελευθερίας, της δημοκρατίας και της ανεξαρτησίας. Σήμερα ο αγώνας αυτός συνυφαίνεται με νέες ιστορικές προκλήσεις για την υπεράσπιση των κοινωνικών και δημοκρατικών δικαιωμάτων και για την υπέρβαση όλων των προβλημάτων που αντιμετωπίζει η χώρα μας. Είναι ένας αγώνας που προϋποθέτει και πάλι να προτάξουμε το συλλογικό εμείς, το εμείς ως Έλληνες, το εμείς ως πολίτες. Και αν η ελευθερία θέλει αρετή και τόλμη, τα κοινωνικά δικαιώματα απαιτούν αγώνες και η δημοκρατία περιφρούρηση. Χρόνια πολλά, ο Υφυπουργός Παιδείας Θεόδωρος Παπαθεοδόρου.